Και πάμε τώρα να συναντήσουμε τηλεφωνικά τον κύριο Αντώνη Τσομπόπουλο, τραπεζικό στέλεχος, στο εβδομαδιαίο ραντεβού που έχουμε για την πορεία των αγορών. Κύριε Τσομπόπουλο, καλημέρα, καλή εβδομάδα. Επίσης, καλή εβδομάδα. Λοιπόν, πώς βλέπετε την πορεία της Wall Street, καθώς σήμερα μετράμε ακριβώς 35 μέρες πριν τις αμερικανικές εκλογές της 5ης Νοεμβρίου και λαμβανομένου υπόψη ότι αρχίζουν ήδη πάλι τα στοιχήματα για το αν η Fed θα πάει σε νέα πάλι μεγάλη μείωση επιτοκίων μέσα στον Οκτώβριο, κύριε Τσομπόπουλε. Την προηγούμενη εβδομάδα γίναμε θειασότες μιας προσπάθειας της Κεντρικής Τράπεζας της Κίνας να ενισχύσει λίγο τις αγορές της. Έδωσε ουσιαστικά τα πιο επιθετικά κίνητρα που έχουμε δει μετά την πανδημία, τουλάχιστον για τη συγκεκριμένη χώρα, με μειώσεις επιτοκίων, ανακοινώνει ότι θα κάνει μειώσεις επιτοκίων και θα χρηματοδοτήσει εξτρά την οικονομία. Της είδαμε να κάνει ένα ράλι. Αυτό βοήθησε τις αποτιμήσεις και στις υπόλοιπες αγορές. Τα στοιχήματα για τις επόμενες μειώσεις επιτοκίων στην Αμερική έχουν αυξηθεί τουλάχιστον για 75 μονάδες βάσης μέχρι και το Δεκέμβριο. Οπότε αυτό, όπως καταλαβαίνετε, λειτουργεί σαν ντόμινο. Και φαίνεται ότι προφανώς και οι αγορές πηγαίνουν σε νέα υψηλά και αποτιμούν ότι θα συνεχίσει και η Fed να κάνει πιο επιθετικά μειώσεις επιτοκίων. Η Fed τώρα κοιτάει μόνο πληθωρισμό ή πλέον κοιτάει την απασχόληση κυρίως, πιστεύετε, κύριε Τσομπόπουλε? Κοιτάζει και τα δύο. Είναι στο mandate της και τα δύο. Αυτή τη στιγμή ο πληθωρισμός φαίνεται ότι τουλάχιστον έχει σταθεροποιηθεί κατά το 3%. Θα έχουμε και κάποια στοιχεία μέσα στη βδομάδα και για την Ευρώπη, όπως και για την ανεργία στην Αμερική. Εκεί εστιάζει αυτή τη στιγμή η Fed. Μέχρι στιγμής όλα πηγαίνουν πάρα πολύ καλά, τουλάχιστον σε αυτό το επίπεδο. Μένει το τελευταίο μίλι που λέμε σε αυτές τις περιπτώσεις για να καταφέρει να μειώσει τον πληθωρισμό στο 2%. Πάμε τώρα στα δικά μας. 17 Οκτωβρίου είναι η συνεδρίαση της ΕΚΟΤΟΥ. Εκεί βλέπετε τρίτη κατά σειρά μείωση του επιτοκίου του ευρώ. Οι προεξόφλησεις που έχουμε κάνει εμείς είναι ότι η επόμενη κίνηση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας θα είναι το Δεκέμβρη. Οι αγορές βέβαια έχουν έρθει λίγο πιο γρήγορα. Με βάση αυτά που είδαμε την προηγούμενη εβδομάδα, περιμένουν να κινηθεί μέσα στον Οκτώβριο. Εγώ θα έλεγα ότι πιο πιθανό το σενάριο να πάμε για Δεκέμβρη. Θα την κάνει, λέτε, και την τρίτη μείωση, αλλά μία θα είναι μέχρι τέλος του χρόνου αυτό. Την τρίτη ούτως ή άλλως την περιμέναμε για το Δεκέμβρη. Νομίζω ότι εκεί θα είναι το βασικό σενάριο. Μένει να δούμε αν θα έχει κάποια έκπληξη τις επόμενες μέρες. Έχουμε την τρίτη αύριο δηλαδή τα στοιχεία για τον πληθωρισμό, ο οποίος περιμένουμε να δούμε, μάλλον οι αναλυτές περιμένουν να τον δουν κάτω από το 2%. Θα είναι ένα ακόμα πιο θετικό στοιχείο για να μπορέσει η Κεντρική Τράπεζα να προχωρήσει κανονικά στις μειώσεις που έχει ουσιαστικά προαναγγείλει. Μάλιστα. Πάμε λίγο τώρα στο υλικό χρηματιστήριο, το οποίο φαίνεται ότι μετά από περίπου 42 κοιμισμένες συνεδριάσεις του Αυγούστου και του Σεπτεμβρίου υπάρχει μεγάλη αφύπνιση. Σήμερα λογικά ανοίγει το book building για το βιβλίο προσφορών της Εθνικής για το 10%. Αν θα ζήσουμε λογικά εικόνα που είχαμε και με την Τράπεζα Πυραιός τον περασμένο Μάρτιο ή και με το Διεθνές Αεροδρόμιο Αθηνών όταν έμπαινε τον περασμένο Φεβρουάριο, κύριε Τσομπόπουλε? Ναι, κοιτάξτε να δείτε, η ζήτηση είναι πάρα πολύ υψηλή. Η τιμή θα διαμορφωθεί ανάμεσα στο 7,70 και 7,80 από ό,τι ακούγεται στην αγορά. Ναι. Έχει καλυφθεί το βιβλίο πάρα πολλές φορές. Θα είναι πολύ επιτυχημένο το πλαίσιο, αυτό είναι δεδομένο. Η αγορά μαζί με τα εταιρικά αποτελέσματα, τα οποία και αυτά ήταν πολύ καλά που είδαμε τις προηγούμενες μέρες, έχει δώσει τον τόνο, πηγαίνει για νέα υψηλά. Νομίζω ότι και θα τα δούμε σύντομα, αν δεν αλλάξει κάτι πολύ στη Μέση Ανατολή. Μόνο γιατί από εκεί βλέπω μόνο φόβο σε αυτή την περίοδο. Νομίζω ότι θα τα δούμε τα καινούργια ψηλά, όλα τείνουν προς τα εκεί. Θεωρείτε ότι θα μπορούσε το ΤΑΦΧΙ ΣΥΓΜΑ να δώσει το σύνολο του 18,39 που έχει, καλώς δίνει ένα 10% με ένα όψιον 2%, πιστεύετε? Κοιτάξτε, με τα στοιχεία που έχω στα χέρια μου δεν μπορώ να το κρίνω αυτό το πράγμα. Αυτό θα φανεί στην πορεία. Πάντα όλα κρίνονται εκ του αποτελέσματος, έτσι λέμε συνήθως. Τουλάχιστον από τη δικιά μου ταπεινή άποψη, νομίζω καλά κάνει και κρατάει ένα ποσοστό για να μπορέσει να το χρησιμοποιήσει με κάποιο άλλο τρόπο στο μέλλον. Αλλά αυτό, σας λέω και πάλι, θα μένει να αποδειχθεί στην πράξη, στα νούμερα. Τελευταία ερώτηση για τα εξαμηνή αποτελέσματα. Ολοκληρώνεται σήμερα η ανακοίνωσή τους στις 5.30 το απόγευμα. Αν πιστεύετε ότι σίγουρα θα είμαστε πάνω από 5 δις καθαρή κερδοφορία, αν θα επαναληφθούν τα 10,3 δις του 24, του 23, αν θα είναι και φέτος μια καλή χρονιά όπως ήταν πέρυσι, κύριε Τσομπόπουλε? Ούτως ή άλλως είναι μια πολύ καλή χρονιά. Εντάξει, αναλόγως βέβαια τον κλάδο που είναι κάθε εταιρεία επηρεάζεται. Προφανώς οι τράπεζες έχουν αυξήσει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό την κερδοφορία, τους επηρεάζει το σύνολο. Είναι δεδομένο και αυτό βαίνει προς ακόμα καλύτερη βελτιστοποίηση. Στη συνολική εικόνα νομίζω ότι τα πράγματα πάνε πάρα πολύ καλά. Η οικονομία
τουλάχιστον με τους ρυθμούς ανάπτυξης που προχωράει, βοηθάει πάρα πολύ. Οπότε νομίζω είναι και η κερδοφορία των ελληνικών επιχειρήσεων να συνεχίσει να δίνει αυξανόμενη και προφανώς και η μερισματική απόδοση προς τους μετόχους, που είναι το πιο σημαντικό από όλα. Και να ζητήσω και ένα σχόλιο για το αν ο σημερινός ερχομός του κυρίου Αντρέα Ορσέλ της UniCredit στην Αθήνα, θα δει τον κύριο Ψάλτη της Alpha Bank, τον κύριο Χατζηδάκη και τον κύριο Στουρνάρα, σηματοδοτεί εξελίξεις ή προφανώς θα ενημερώσει εδώ την οικονομική ηγεσία της χώρας για τα τεκτενόμενα μεταξύ UniCredit και Commerce Bank. Κοιτάξτε, το deal που πάει να γίνει μεταξύ UniCredit και Commerce Bank είναι κολοσσιαίο για τα δεδομένα τα ελληνικά. Δεν ξέρω, επειδή υπάρχει σχέση με την Αλφα, δεν ξέρω κατά πόσο αυτό όλο μπορεί να επηρεάσει, μάλλον να δημιουργήσει ένα ντόμινο εξελίξεων και στη σχέση της UniCredit με την Αλφα. Δεν θα το αποκλείσω, γιατί προφανώς υπάρχει τεράστια ρευστότητα στην UniCredit, την οποία προσπαθεί να τη διαθέσει με τον πιο κερδοφόρο τρόπο για εκείνη. Αλλά νομίζω ότι είναι πάρα πολύ νωρίς να συζητήσουμε για κάτι τέτοιο και ίσως μακάρι, εγώ δεν θα έλεγα κάτι. Όχι, μακάρι να μπορέσουμε να δούμε και κάποια τέτοια εξέλιξη. Είναι πολύ θετικό και για το χρηματιστήριο και για την Αλφα.